Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε στο unboxing μου part 2. Σήμερα θα σας δείξω κάποια πραγματάκια που πήρα. Το πρώτο είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι καπιμπάρα και όταν το πατάς βγάζει μια φούσκα και έχει ένα πορτοκάλι στο κεφάλι του. Βέβαια αυτό δεν είναι πορτοκάλι, είναι πομπομ. Και αυτό εδώ πέρα πάλι είναι καπιμπάρα αλλά ροζ. Και το ίδιο, απλά η μόνη διαφορά είναι ότι είχε ένα ανάσο στο κεφάλι του. Και αυτό πομπομ, για δύο φίλες μου. Είναι ένα πατουσάκι που έχει τρίχες. Ναι παιδιά, το βρήκα αυτό με τις τρίχες. Αυτή την κλωστή για χειροτεχνία, γιατί για να διακοσμήσω τα δύο καπιμπάρα που είναι για δύο φίλες μου. Δύο στυλά. Το ένα είναι πεταλούδα, λέει You are beautiful και είναι βάφη ροζ. Αυτό είναι ένα λάμα και λέει no problem, κανένα πρόβλημα και βάφη μπλε. Αυτά τα τέλεια αυτοκόλλητα τα πήρα από κάπου. Παιδιά, αυτό είναι μια Ντουμπάι, δεν είναι αντικείμενο, αλλά το πήρα για να φάω. Δεν θα το δοκιμάσω τώρα, θα το δοκιμάσω στο άλλο μου κανάλι, το Κουρώμι, γιατί αυτό είναι το Hello Kitty, το unboxing. Παιδιά, αυτό το κουτάκι που είναι έτσι, ξέχασα να βγάλω την τιμή, δεν πειράζει. Παιδιά, μετά έχουμε αυτό το τέλειο κουτάκι, το οποίο είναι ροζ, ξέχασα να βγάλω την τιμή, αλλά δεν πειράζει. Αυτός ο πράσινος μαρκαδόρος, τον οποίο τον πήρα και αυτόν από το κινέζικο και είναι τέλειος. Μετά παιδιά, έχουμε αυτόν το πράσινο μαρκαδόρο, πάρα πολύ ωραίος. Και αυτός από κινέζικο έχει χοντρή μύτη, αν βλέπετε εδώ, και λεπτή. Παιδιά, επειδή δεν χώραγε στο τραπέζι, είναι μια τσάντα καπιμπάρα. Αυτή εδώ πέρα. Μισό να την ανοίξω για να τη δείτε. Παιδιά, επιστρέψαμε, έχει αρκετό χώρο μέσα. Είναι πολύ... με ενοχλεί αυτό. Και... είναι λίγο σκοτεινά βέβαια, επειδή έχω την κάμερα τώρα και την τραβάω, δεν πειράζει. Και δείτε τι έχει μέσα. Παιδιά, αυτά είχε και κάτι τελευταίο. Πήρα και αυτό το μοβ παντελόνι και αυτό το άσπρο μπλουζάκι. Παιδιά, αυτά ήταν τα πράγματα. Άμα σας άρεσε βάλτε like και εγγραφή και γράψτε μου στα σχόλια άμα θα θέλατε κάποιο άλλο βίντεο που θα μου προτείνετε μαγαζιά να πάω να πάρω και να σας τα κάνω unboxing. Γεια σας παιδιά!